Εμπρός. Νίκος. Άκης. Ομάδα. Ολυμπιακός. Πάμε. Από Πειραιά. Ρέντι. Ρέντι. Πού Ρέντι. Ρέντι ακριβώς. Πώς? Ρέντι πού. Δεν ακούω, παιδιά. Ρέντι. Στο Ρέντι πού πας, πώς πας, πού ακριβώς. Ρέντι. Ρέντι, άστο, Ρέντι. Δεν είσαι ρε από το Ρέντι ρε. Είσαι Παναθηναϊκός και δεν είσαι από το Ρέντι. Πες την αλήθεια. Πώς πλατείσαι και ο Ρέντις. Παναθηναϊκός είμαι, ναι. Άντε, μπράβο. Άντε γεια! Ρε ψεύτη! Απατεώνα! Απατεώνα! Που θα σε δεχτώ εγώ εδώ! Κόρτα λιράτη! Είμαι Ολυμπιακός με τον Πειραιά, Ρέντι. Κοιμήσου τώρα, Ρέντι. Ρέντι. Δεν μπορώ άλλο. Τι. Άκου, να πούμε κάτι άλλο. Ναι, Επειδή ζητάνε πολλά παιδιά το βιντεάκι που πούμε και σε μηνύματα, βιντεάκι? γιατί το βιντεάκι αυτό με στο σεφ, με τους σέρβους και αυτά. Πόση ώρα έχουμε. Τι, μπορούμε να το βάλουμε. Κάτσε ρε, περίμενε ρε. Κάτσε ρε, περίμενε ένα λεπτό. Κάτσε, εγώ σηκώνω, δεν μπορώ. Έχεις πει κανονικά, περίμενε. Βάλ' το βιντεάκι.